Αν ψάχνετε αξιόπιστη και άμεση λύση για τον καθαρισμό του οικοπαίδου σας στην ευρύτερη περιοχή της Καρύστου, είστε στο σωστό μέρος. Αναλαμβάνουμε υπεύθυνα τον πλήρη καθαρισμό οικοπαίδων, απομακρύνοντας ξερά χόρτα, θάμνους και επικίνδυνη βλάστηση, συμβάλλοντας ουσιαστικά στην πρόληψη πυρκαγιών και στην αισθητική αναβάθμιση του χώρου σας. Τάσος Μπιθικότζης, Κυπουρικές Εργασίες Κάριστος. Με επαγγελματικό εξοπλισμό και εμπειρία στο αντικείμενο, προσφέρουμε γρήγορη, καθαρή και αποτελεσματική εργασία, προσαρμοσμένη στις ανάγκες κάθε πελάτη. Εξυπηρετούμε άμεσα όλη την περιοχή της Καρύστου και γύρω περιοχές, με συνέπεια, υπευθυνότητα και ανταγωνιστικές τιμές. Επικοινωνήστε σήμερα στο 6934532193 για εκτίμηση και άμεση εξυπηρέτηση. Συμβουλευτείτε τους όρους χρήσης παροχής υπηρεσιών στο ιστολόγιο https://tasoskaristos.blogspot.com. Κάντε το οικόπεδό σας καθαρό και ασφαλές, χωρίς